Καλημέρα κύριε Δασκαλάκη, καλημέρα στην Κρήτη. Να είστε καλά και καλή εσείς, χρονιά, εσείς. Δεν ξέρω αν τα έχουμε πει. Όσο καλή μπορεί να είναι. Όσο καλή μπορεί να είναι αυτή η περίοδος, η δύσκολη που ο κόσμος, όλοι μας έχουμε να αντιμετωπίσουμε ένα σωρό προβλήματα και τα θέματα υγείας που μας γυροφέρουν και τα θέματα τα οικονομικά και όλα όσα υποφέρει ο λαός μας. Στην εκπομπή μας έχουμε τον κύριο Τόσκα. Είχα προλογίσει, δεν μας ακούγατε, δεν ξέρω πώς να σας προσφωνήσω. Όπως θέλετε. Υπουργέ, στρατηγέ. Συνήθως με λένε, γιατί 35 χρόνια αυτή τη δουλειά έκανα. Υπουργέ, στρατηγέ και άνθρωπο που ξέρω το ιδιαίτερο, το τελευταίο διάστημα ιδιαίτερα ασχολείστε με ζητήματα του να μελετάτε και να γράφετε για κρίσιμα και σοβαρά πράγματα που απασχολούν τη χώρα μας. Είναι ευκαιρία αυτό το καιρό που είμαστε κλεισμένοι πολλές ώρες μέσα να ξαναγυρίσουμε στα παλιά μας, στα παλιά μας βιβλία, στα παλιά μας γραπτά και σε ό,τι συμβαίνει στον κόσμο γύρω, γιατί δεν είμαστε απομονωμένοι, δεν είμαστε, η χώρα μας δεν ζει μόνη της, ο λαός μας, ό,τι γίνεται στην άλλη άκρη του κόσμου έχει επίδραση και σε εμάς και αυτά πρέπει να τα γνωρίζουμε και να βγαίνουν προς τα έξω, γιατί καμιά φορά μας τρώει το καθημερινό και μας τρώει και το κουτσομπολιό. Κακό πράγμα το κουτσομπολιό. Βλέπουμε τη μύτη μας, βλέπουμε το δέντρο και όχι το δάσος. Έτσι είναι. Θα ήθελα να αρχίσω με το χθεσινό. Εγώ θα το χαρακτήριζα μια μέρα ντροπής. Έτσι είναι. Πώς ονειρεύεται η κυβέρνηση, η σημερινή κυβέρνηση, την εκπαίδευση, την παιδεία, το μέλλον των παιδιών μας. Έτσι. Και τα πανεπιστήμια. Και ήθελα να μου κάνετε ένα σχόλιο λέγοντας εξ αρχής ότι είναι μέτρα, εγώ έτσι θα τα χαρακτήριζα, που δεν μειώνουν απλά στο όνομα μιας οποιοδήποτε αναβάθμισης όπως χειρίζονται τον θέμα των ελληνικών πανεπιστημίων, αλλά είναι μια βαθιά ταξική τομή. Έτσι. Σε σχέση με τα πανεπιστήμια μας και είναι επίσης μια μέρα ντροπής, ένας χώρος άνθησης της γνώσης των ιδεών να αντιμετωπίζεται με αυτόν τον τρόπο. Κύριε Δασκαλάκη, αν τελειώσατε, αν μπορώ να ξεκινήσω. Η κυβέρνηση θέλει την παιδεία υποταγμένη. Και τη θέλει να μην είναι ο τόπος όπου ο ανθός της κοινωνίας μας, τα νέα παιδιά, ό,τι καλύτερο έχουν για το μέλλον του τόπου, να σκέφτεται ελεύθερα, να σκέφτεται δημιουργικά, να σκέφτεται όχι όπως θέλουμε αναγκαστικά εμείς, να σκέφτεται έτσι όπως η δυναμική της νεολαίας κάθε φορά είναι πιο μπροστά από τις άλλες ηλικίες, να προχωράει, να ανοίγει δρόμους, αντίθετα ίσως και με τις αντιλήψεις τις δικές μας, και να ακολουθεί τα βήματα της επιστήμης. Αυτό γίνεται σε όλο τον κόσμο, ξέρετε. Αυτά τα ψέματα που λέει η κυβέρνηση ότι υπάρχει αστυνομία σε όλα τα πανεπιστήμια του κόσμου, υπάρχουν φύλακες υπό τις Βρετανικές αρχές. Δεν υπάρχει αστυνομία που να υπάγεται στις αστυνομικές αρχές και να παίρνει εντολές από τον αρχηγό της αστυνομίας. Αυτό είναι παγκόσμια πρωτοτυπία. Και γιατί γίνεται αυτό? Γίνεται ακριβώς για αυτό που είπα, να υποταχθεί η νεολαία. Και ξέρετε τι επίπτωση θα έχει μια υποταγμένη νεολαία. Δεν θα είναι καλό μόνο για τον προοδευτικό κόσμο, για την αριστερά και για όλα αυτά τα πράγματα. Δεν θα κάνει κακό μάλλον σε όλο αυτό το χώρο. Θα κάνει κακό και στην οικονομία και παντού. Οι άνθρωποι που δεν σκέφτονται ελεύθερα δεν μπορεί να γίνουν ούτε καλοί επιστήμονες, είτε δεξιοί, είτε αριστεροί, ούτε ό,τι θέλετε. Οι άνθρωποι με παροπίδες
δεν θα είναι καλοί επιστήμονες, άσχετα με το ότι πιστεύουν δεξιοί, αριστεροί, ό,τι θέλετε. Και η παγκόσμια τάση αυτή είναι να σκέφτεται το κόσμος ελεύθερα, άσχετα που προσπαθούν κάποιοι, το σύστημα, το γενικότερο, να υποτάξει όλα τα πνεύματα και να τα βάλει κάτω από το ζύγι, κάτω από το ζυγό το δικό του. Οι μεγάλοι επιστήμονες, φτάστε από τον Αϊνστάιν μέχρι οτιδήποτε, τι ήτανε? Ήτανε άνθρωποι με αμφισβητήσεις. Ήταν άνθρωποι που αμφισβητούσαν το σύστημα, που αμφισβητούσαν τις θεωρίες τις προηγούμενες, άνθρωποι που πήγανε μπροστά τα πράγματα. Εμείς θέλουμε να ευνουχίσουμε το μυαλό αυτών των ανθρώπων, εμείς η κυβέρνηση εννοώ. Και τι άλλο θέλει? Να βάλει τα κολέγια, δηλαδή την ιδιωτική εκπαίδευση κατώτερης μορφής, όχι τα πανεπιστήμια. Δεν μιλάει για ιδιωτικά πανεπιστήμια, μιλάει για ιδιωτικά κολέγια. Να τα βάλει στην ίδια μοίρα και στην ίδια αξία πτυχίου με τα πανεπιστήμια. Δηλαδή ο δικηγόρος που θα τελειώσει ένα κολέγιο και ο δικηγόρος που θα τελειώσει τη νομική του πανεπιστημίου θα είναι ίσα και όμοια. Αυτό σημαίνει ότι ένας που έχει λεφτά θα πηγαίνει στο κολέγιο, γιατί να πάει να δώσει πανελλήνιες, γιατί να πληρώσει φροντιστήρια και όλα αυτά τα πράγματα. Θα παίρνει το πτυχίο του και θα κάνει το δικηγόρο, το γιατρό, δεν ξέρω, το μηχανικό, με ίσης αξίας πτυχίο με τα άλλα. Αυτό δεν γίνεται πουθενά στον κόσμο. Είναι υποβάθμιση της παιδείας και είναι πολύ κακό για τον τόπο, για το μέλλον του τόπου. Αυτή είναι η κατάσταση σημερινή. Η νεολαία τα βλέπει αυτά τα πράγματα. Δεν είναι μόνο η αστυνομία στο πανεπιστήμιο, είναι η γενικότερη υποβάθμιση. Και να το προχωρήσω και παραπέρα, τι βλέπει η νεολαία αυτή τη στιγμή? Ότι δεν έχει μέλλον, ότι δεν έχει δουλειές, ότι δεν πρόκειται να πάρει ποτέ σύνταξη. Και βλέπει όλο αυτό το αδιέξοδο. Θα το συζητήσουμε για αυτό, γιατί μου έχει κάνει εντύπωση και ένα άρθρο στο Bloomberg, αλλά και μια δική σας έτσι αναφορά σε σχέση με αυτό. Όλα αυτά όμως δικαιολογούνται στο όνομα της ευνομίας. Δηλαδή ναι, ότι έχουμε μια παραβατική κατάσταση μέσα στα πανεπιστήμια, και θέλω να μου πείτε και από την εμπειρία σας που ναι, έχετε χρηματίσει ως υπουργός. Και εγώ βάζω το ερώτημα, έτσι, όλα αυτά τα μέτρα που παίρνονται κατευθείαν με βάζουν σε ένα ερώτημα: αστυνομικό κράτος ή ασφάλεια? Μα εδώ είναι το θέμα, και βλέπετε ότι βγαίνουν και άνθρωποι συντηρητικοί, άνθρωποι δεξιοί. Ο κύριος Φορτσάκης ήταν πρίτανης του Πανεπιστημίου Αθηνών και ήταν και βουλευτής Νέας Δημοκρατίας. Ένας σοβαρός άνθρωπος, εγώ τον έζησα μέσα στη Βουλή, από τους πιο αξιόλογους. Δεν έχει σημασία που μπορεί να διαφωνούσαμε σε κάποια πράγματα, και βγαίνει και είναι αντίθετος. Ο κύριος Σούρλας, άλλοι άνθρωποι βγαίνουν και λένε ότι δεν πρέπει να υπάρχει λογική, πονάει κεφάλι, κόψει κεφάλι. Φυσικά υπάρχουν προβλήματα μέσα στα πανεπιστήμια, υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης της κατάστασης, αλλά εάν κόψουμε το κεφάλι, εάν ευνουχίσουμε τη σκέψη των ανθρώπων, εάν εγκαθιδρύσουμε αστυνομοκρατία μέσα στα πανεπιστήμια και γενικότερα, έτσι, η κυβέρνηση δεν προσπαθεί μόνο μέσα στα πανεπιστήμια να καθιερώσει η αστυνομοκρατία, το βλέπουμε κάθε μέρα. Με πρόφαση τα μέτρα για την πανδημία προσπαθεί να δημιουργήσει ένα αστυνομικό κράτος, όχι ασφάλεια. Γιατί αν θέλετε να μιλήσουμε και για την ασφάλεια, μπορεί να έχουν μειωθεί οι κλεψιές στα σπίτια γιατί ο κόσμος έχει κλειστεί μέσα, αλλά κοιτάξτε τι γίνεται στα ATM, κοιτάξτε τι γίνεται με τις συμμορίες και κοιτάξτε τι γίνεται με τα ναρκωτικά. Επομένως δεν σημαίνει ότι η αστυνομοκρατία καθιερώνει περισσότερη ασφάλεια. Ίσα ίσα μπορεί να έχουμε λιγότερη ασφάλεια, σαν και αυτά τα περιστατικά που ανέφερα πριν. Δεν πρόκειται να δουλέψει. Θα δημιουργήσει τεράστιες αντιδράσεις αυτός ο νόμος. Εγώ πιστεύω ότι θα μείνει στα χαρτιά, θα δημιουργήσει προβλήματα, θα δημιουργήσει προβλήματα και στην ίδια την κυβέρνηση, γιατί θα αντιδράσουν τα νεαρά παιδιά και θα δημιουργηθούν τεράστια προβλήματα. Η σκέψη και το μέλλον δεν μπαίνει σε καλούπια. Αυτό να το κάνω. Και δεν πρέπει, δεν συμφέρει κανέναν, ούτε δεξιές είτε αριστερές κυβερνήσεις, όποιον θέλετε, ας πούμε. Συντηρητικές ή φιλελεύθερες ή σοσιαλιστικές, ό,τι θέλετε. Δεν συμφέρει ούτε την οικονομία, ούτε κανέναν. Υπάρχει ένας νομπελίστας, γιατί
αναφέρουμε καμιά φορά τους νομπελίστες, τον κύριο Πισαρίδη, αυτούς που συμφέρει. Αλλά υπάρχουν και άλλοι νομπελίστες, σαν τον Αμάρτια Σεν, που έλεγαν, που έχει γράψει βιβλία και έχει ασχοληθεί με το πόσο η ελευθερία και οι ελεύθερες σκέψεις συμβάλλουν στην ανάπτυξη της οικονομίας. Επομένως, για το μέλλον και του κόσμου και του τόπου, η ελεύθερη σκέψη χρειάζεται, η δημιουργική σκέψη χρειάζεται, η αμφισβήτηση χρειάζεται, γιατί αλλιώς ξέρετε που δεν υπάρχει καμία αμφισβήτηση και καμία έτσι, αντίδραση. Στα νεκροταφεία μόνο. Αλλά εκεί δεν νομίζω να υπάρχει και πολύ δημιουργικότητα. Να κάνουμε και λίγο χιούμορ. Μαύρο ίσως. Αυτή είναι η κατάσταση, κύριε Δασκαλάκη. Βλέπετε ότι, όπως είπα και πριν, και άνθρωποι της δεξιάς, άνθρωποι συντηρητικοί, αλλά που σκέφτονται σοβαρά, αντιδρούν. Θα δημιουργηθούν πολλά προβλήματα και λύσεις δεν θα προκύψουν έτσι, γιατί τα διέξοδα είναι πολύ μεγαλύτερα και οι ανάγκες του κόσμου πολύ μεγαλύτερες από τα κέρδη των λίγων που πάει να αυξήσει η κυβέρνηση και από τις σκοπιμότητες της κυβέρνησης. Ξέρετε τι μου κάνει εντύπωση. Ακούγεται κατά κόρον από την κυβέρνηση ότι βρισκόμαστε σε πόλεμο, έχουμε κορονοϊό κτλ. Εγώ ξέρω ότι όταν βρισκόμαστε σε πόλεμο σταματάνε τα πάντα. Εδώ έχουμε τελείως το αντίθετο. Δηλαδή έχουμε μια κατάσταση έκτακτη. Ναι. Και αυτά που έχουν περάσει την περίοδο της έκτακτης αυτής κατάστασης είναι τρομακτικά. Ναι. Δηλαδή σκέφτομαι μήπως αξιοποιείται και αυτό το οποίο έχουμε σήμερα η πανδημία για να περάσουν μέτρα που δεν θα μπορούσαν να περάσουν σε καμία άλλη περίπτωση. Δηλαδή τι έχουμε. Έχουμε πληστηριασμούς πρώτης κατοικίας. Έχουμε ζητήματα που έχουν να κάνουν με ένα νομοσχέδιο για την παιδεία που κανένας δεν θα τολμούσε να το βάλει. Και εδώ έχει και μία άλλη διάσταση. Σε σχέση με τα παιδιά των φτωχών οικογενειών, τι θα γίνουν 25.000 από τη μείωση των εισακτέων. Η επιβολή της βάσης που ουσιαστικά οδηγεί δηλαδή τι τους βιάζει. Δηλαδή έχουν τα παιδιά σε 5 μήνες να κάνουν εισαγωγικές εξετάσεις και πάνε να περάσουν με ό,τι έχουν τραβήξει και πάνε να περάσουν από αυτή τη χρονιά ένα πράγμα που μειώνει τον αριθμό των εισακτέων, που ορίζει βάση και όριο βάσης θα είναι αυτό που θα ορίσουν τα πανεπιστήμια, που ουσιαστικά καταργεί όλα τα περιφερειακά πανεπιστήμια, που δεν δίνει διέξοδο κανένα στα παιδιά που θα μείνουν έξω, που βάζει αστυνομία μέσα στο πανεπιστήμιο, πληστηριασμούς πρώτων κατοικιών. Δηλαδή τι τους βιάζει μέσα σε μια τέτοια κατάσταση που ο κόσμος βιώνει τη φτώχεια, την ανεργία, την ανασφάλεια, τον φόβο, να πάνε έτσι. Έτσι, κύριε Δασκαλάκη, και αφού λένε ότι έχουμε πόλεμο, εγώ να φέρω δύο παραδείγματα από την ιστορία. Στη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου και στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και στην Αγγλία, αλλά να μιλήσω πρώτα για την Αμερική, δεν κατεστάλησαν οι δημοκρατικές ελευθερίες και τα δημοκρατικά δικαιώματα, ούτε η ανάπτυξη μειώθηκε. Δόθηκε όθηση στην ανάπτυξη, με τις πολεμικές δαπάνες, με ό,τι θέλετε, αλλά δόθηκε όθηση στις δαπάνες. Το ίδιο στην Αγγλία, στη Μεγάλη Βρετανία, δεν ανεστάλησαν τα δημοκρατικά δικαιώματα. Ξέρετε που ανεστάλησαν τα δημοκρατικά, οι παράγραφοι του συντάγματος, ενώ το ίδιο το σύνταγμα υποτίθεται ότι ίσχυε. Δεν κάνω σύγκριση της σημερινής ελληνικής κατάστασης με την τότε, αλλά στη χιτλερική Γερμανία ανεστάλει το άρθρο 48 του συντάγματος και ο Χίτλερ κυβερνούσε με το ίδιο σύνταγμα αλλά με αναστολή ορισμένων άρθρων. Και ειδικά του άρθρου 48. Λοιπόν, από εκεί και πέρα δεν είναι η ίδια κατάσταση εδώ. Δεν θέλω να εξομοιώσω. Αλλά θέλω να πω ότι δυτικές, δημοκρατικές κοινωνίες, όπως ανέφερα η Αμερική και η Αγγλία, σε πραγματικό πόλεμο, όχι τώρα λόγια και μια πανδημία, και δεν ανέστηλαν
τις δημοκρατικές ελευθερίες. Είναι προφάσεις εν αμαρτίες. Και μάλιστα και στην υπόλοιπη Ευρώπη, στον υπόλοιπο κόσμο, γίνεται προσπάθεια μεγαλύτερης ανάπτυξης. Δεν γίνεται προσπάθεια αναστολής, όπως είπα, των δημοκρατικών ελευθεριών, ούτε αναστολής, αν θέλετε, και της οικονομικής ανάπτυξης. Τι γίνεται αυτή τη στιγμή? Τι μας λέγανε? Ότι θα έχουμε για το 21 ανάπτυξη τύπου V, που θα ισοφάριζε την ύφεση του 2020. Αλλάξαμε όμως τώρα. Χθες ο... Πού είναι αυτοί όλοι, οι πολιτικοί, οι οικονομολόγοι, οι δημοσιογράφοι που λέγανε αλλάξαμε χθες τώρα. Ο Πρωθυπουργός της χώρας χθες είπε 22, 23 και βλέπουνε. Δεν... Ναι. Έτσι, επομένως, χθες. Όλοι αυτοί τα πτυχία τους τι πρέπει να τα κάνουνε? Εμείς οι φτωχοί και οι ταπεινοί στις γνώσεις, μήπως καταλαβαίνουμε ότι είναι βαθύτερα τα προβλήματα και δεν είναι άντε ανοίγουμε το, πατάμε το διακόπτη και έχουμε πέρσι 4,5% θα είχαμε ανάπτυξη, υποτίθεται το 20, πήγαμε στο 10% ύφεση και τώρα τι θα έχουμε, 10% ανάπτυξη το 21? Μόνο σαν ανέκδοτο ακούγεται αυτό. Ούτε η Κίνα έχει γύρω στο 6% ανάπτυξη, δεν έχει 10%. Λοιπόν, παραμύθια της Χαλιμάς είναι αυτά, τα οποία είναι μόνο για κάποιες εκπομπές λιβανιστήρια στην τηλεόραση. Αυτή είναι η κατάσταση. Θα πρέπει να υπάρξει ένα πρόγραμμα που να στηρίζει τον απλό κόσμο που αυτή τη στιγμή έκλεισε τα μαγαζάκια του, κάποιοι τα κλείσαν οριστικά, δεν μπορεί να κάνει δουλειές, έχουν σταματήσει τα πάντα. Σιγά σιγά όσο γίνεται να βοηθηθεί αυτός ο κόσμος και κυρίως να βοηθηθούν οι δομές. Είδαμε ότι χωρίς δομές υγείας δημόσιες, γιατί δεν μπορεί να στηριχτεί η υγεία. Ποιος στηρίζει αυτή τη στιγμή τα κρούσματα του κορονοϊού, τα ιδιωτικές κλινικές ή τα κρατικά νοσοκομεία, τα τόσο που έγινε τόση προσπάθεια να μειωθεί η αξία τους, εξυβρίζονταν όλοι. Έλεγε παλιά ο κύριος Γεωργιάδης ότι αν μπορούσε θα απέλυε πόσους γιατρούς και όλα αυτά τα πράγματα. Επομένως, και βγαίνουν, αρχίζουν και βγαίνουν πλέον και αναλύσεις. Βλέπω σήμερα μια ανάλυση, την αναφέρει και η Εφημερίδα των Συντακτών, του μεγαλύτερου ιατρικού περιοδικού στον κόσμο, του Lancet, που λέει τι λάθη έγιναν στο θέμα της υγείας επί εποχής Τραμπ. Πόσο μειώθηκε όλα αυτά τα χρόνια ο προϋπολογισμός υγείας στην Αμερική, τι λάθη έγιναν με την παραμέληση μειονοτήτων μαύρων λατινοαμερικανικής προέλευσης και όλα αυτά τα πράγματα, και τώρα πεθαίνουν σαν τα κοτόπουλα οι άνθρωποι, γιατί δεν έχουν την υγεία. Η πιο πλούσια χώρα του κόσμου δεν έχει την υγεία, το σύστημα υγείας εννοώ, για να μειώσει τα προβλήματα. 40% θα μπορούσε να από τους θανάτους στον κορονοϊό, λέει αυτή η μελέτη στην Αμερική, θα μπορούσαν να αποφευθούν. Λοιπόν, το ίδιο και εδώ. Θα πρέπει να δοθεί βάρος στην υγεία. Δεν έχουν προσλάβει ένα γιατρό, μια νοσηλεύτρια. Επομένως, πώς θα αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα? Βλέπουμε ότι πάει σε μάκρο στο θέμα του κορονοϊού και μπορεί και να ξεφυτρώσει και τίποτα άλλο εντωμεταξύ. Βλέπουμε ότι έχουν ανασταλεί άλλες επεμβάσεις, οι άλλες πλην κορονοϊού. Έχουν γίνει τα νοσοκομεία αποκλειστικής απασχόλησης με τον κορονοϊό. Οι άλλες αρρώστιες τι γίνεται? Ένα είναι αυτό. Ένα είναι το θέμα της παιδείας. Υποβάθμιση και στην παιδεία. Συνειδητή υποβάθμιση, λέμε τώρα έτσι. Τρίτον, το θέμα της προσπάθειας κάλυψης των προβλημάτων με την αστυνομοκρατία. Αυτό δεν είναι ανάπτυξη. Δεν είναι πολιτική που θα αντιμετωπίσει τα προβλήματα του μέλλοντος. Θα οξύνει τα προβλήματα του μέλλοντος, θα αυξήσει τις ανισότητες, γιατί υπάρχει από την άλλη μεριά μια παρασιτική οικονομία από τους από τους υπερπλούσιους σε αυτή τη χώρα, οι οποίοι να κάναν και τίποτα επενδύσεις της προκοπής, να έλεγα. Αγοράζουν κανάλια μόνο και ποδοσφαιρικές ομάδες. Μα εδώ υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα το οποίο πρέπει να το δούμε. Νομίζω ότι
Μου έχει κάνει εντύπωση. Έχουν αυξηθεί, λέει, κατά 17 δισεκατομμύρια οι καταθέσεις. Δηλαδή, ακόμα και τα χρήματα που δόθηκαν την περίοδο του ως κορονοενισχύς, ας το πούμε έτσι, σε ποιους δόθηκαν. Δηλαδή, δόθηκαν σε αυτούς που δεν το είχαν ανάγκη. Αυτά είναι γενικότερα ζητήματα. Εγώ εκείνο που λέω είναι πολύ κρίσιμα ζητήματα, αλλά εγώ εκείνο που λέω είναι κάτω από τέτοιες συνθήκες, φτωχοποίηση, αύξηση ανεργίας. Εδώ έχουμε παιδιά σε μια περιοχή που να είμαστε καλά, δεν είμαστε και από τις χειρότερες στην Ελλάδα. Εδώ έχουμε παιδιά που πηγαίνουν το πρωί στο σχολείο χωρίς πρωινό και φαγητό. Ναι. Βγαίνει ο πρόεδρος του εργατικού κέντρου της Ρόδου και μας λέει ότι έχουν αυξηθεί κατά 100% οι εργαζόμενοι άνεργοι από το χώρο του τουρισμού που απευθύνονται στα κοινωνικά παντοπολία και στα συσίτια. Χθες βλέπουμε σκηνές στη Θεσσαλονίκη από το συσίτιο, ουρές ολόκληρες. Καταστρέφεται η μεσαία τάξη. Βγαίνει ο πρόεδρος Γεσεβέ που είχαμε πριν μερικές μέρες στο σταθμό μας και μας λέει ότι υπολογίζει ότι θα κλείσει ένα σημαντικό κομμάτι, 4 τουλάχιστον στις 10 επιχειρήσεις στη χώρα μας. Δηλαδή, οι μικρές επιχειρήσεις κατ' επιταγήν, γιατί αυτό το σχέδιο επισαρρύνει. Και λέω εγώ, όλη αυτή η κατάσταση δεν θα δημιουργήσει μια κοινωνική έκρηξη? Και μου έρχεται στο μυαλό το άρθρο του Bloomberg. Κοινωνική έκρηξη, ουδής μπορεί να κοιτάξει αδιάφορα. Και ποιος το λέει? Το Bloomberg το λέει αυτό. Έτσι. Δηλαδή, έτσι. Γιατί το σύστημα δεν το συμφέρει και η κοινωνική έκρηξη. Αυτοί το βλέπουν. Και οι δικοί μας εδώ δεν το βλέπουν ότι πού οδηγεί αυτή η κατάσταση συνολικά. Δυστυχώς η κυβέρνηση, κ. Δασκαλάκη, νομίζει ότι με την αστυνομοκρατία θα μπορέσει να αναχαιτήσει τα κοινωνικά προβλήματα. Τα κοινωνικά προβλήματα ιστορικά ποτέ δεν αναχαιτίστηκαν με την αστυνομοκρατία. Και ίσα ίσα μπορεί να γίνει, ξέρετε, και κακό από τις εκρήξεις, γιατί όταν οι εκρήξεις δεν οδηγούν σε συγκεκριμένο σκοπό, μπορεί να δημιουργήσουν και προβλήματα στη χώρα, ή να δημιουργήσουν, να κατευθυνθούν σε ακροδεξιές αντιλήψεις και γραμμές. Μπορεί να εκμεταλλευτούν μάζες ανθρώπων διάφοροι επιτίδιοι, που θα, όπως έχει γίνει ιστορικά σε πάρα πολλές περιπτώσεις, και να έχουμε προβλήματα. Γιατί υπάρχουν κοινωνικές εκρήξεις που οδήγησαν σε θετικά αποτελέσματα και κοινωνικές εκρήξεις που δεν οδήγησαν σε θετικά αποτελέσματα. Να θυμίσω ότι τη δεκαετία του 30 στη Γερμανία, το μεγαλύτερο μέρος των προοδευτικών εργατών έστριψε και πήγε ακροδεξιά, γιατί τους υποσχέθηκε ο Χίτλερ ευημερία και δουλειές, και πράγματι τους έδωσε πρόσχερα δουλειές στους δρόμους και δουλειές στη βιομηχανία, αλλά μετά που πήγε τη χώρα του. Επομένως πρέπει να δούμε πού πάνε τα πράγματα σε μάκρος χρόνου. Δυστυχώς βλέπει πρόχειρα τα πράγματα και νεοφιλελεύθερα, δηλαδή υιοθετεί πλήρως η κυβέρνηση αυτά που λέει ο κύριος Πισαρίδης, ενώ η παγκόσμια τάση πάει αλλού. Δεν βλέπετε ότι η κυβέρνηση αυτή είναι οπισθοδρομική και είναι οπισθοδρομική σε σχέση και με τις άλλες συντηρητικές κυβερνήσεις? Δεν θα έχουμε καλό αποτέλεσμα από αυτή την πολιτική και δεν θα έχουμε καλό αποτέλεσμα για τον τόπο, για το λαό μας και τα λοιπά. Εγώ δεν λέω αριστερά και δεξιά, λέω για να τραβήξουμε κάπως, να φύγουμε από την κρίση με τις λιγότερες απώλειες. Αυτό φοβάμαι. Να σας ρωτήσω κάτι. Η ίδια εκδήλωση έτσι αυτών των εκφράσεων της νεολαίας, οι κινητοποιήσεις, οι διαμαρτυρίες και τα λοιπά, νομίζετε ότι έχουν να κάνουν μόνο με τα μέτρα αυτά καθ' αυτά που είναι απαράδεκτα, ή έχουν και ένα στοιχείο του
εκρηκτικού αδιέξοδου που βιώνει σήμερα η νεολαία και που εντείνεται κάτω από αυτές τις συνθήκες. Μου είναι έτσι, που είναι ένα κρίσιμο ζήτημα έτσι και για το μέλλον. Ακριβώς. Δεν έχει να κάνει μόνο με το παρόν. Έχει να κάνει και με το μέλλον. Με τα διέξοδα και του παρόντος και του μέλλοντος. Έχει να κάνει και με το νομοσχέδιο το ίδιο. Έχει να κάνει και με τα άλλα που είπαμε πριν, ότι δεν έχουν δουλειές τα παιδιά, ότι δεν πρόκειται ποτέ να πάρουν σύνταξη, ότι δεν έχουν περίθαλψη, ότι πρέπει να ζητάνε από τους γονείς 5 και 10 ευρώ για να βγάλουν μερικές μέρες και να πιούν μια μπύρα και να, με τους φίλους τους. Έχουν να κάνουν με τέτοια πράγματα. Έχουν να κάνουν με τις υποβαθμισμένες δουλειές, πτυχιούχοι πανεπιστημίων και κάνουν τους ντελιβεράδες και τους φορτοεκφορτωτές και, και στα κούριερ δουλεύουν. Καμιά δουλειά δεν είναι ντροπή, αλλά τέλος πάντων είμαστε η χώρα στην Ευρώπη με τους περισσότερους μορφωμένους και πτυχιούχους νέους και οι οποίοι υποαπασχολούνται ή καθόλου δεν ασχολούνται. Η ανεργία στους νέους έχει θεριέψει. Πάνε οι νέοι να πιάσουν δουλειά και τους λένε προϋπηρεσία. Τι προϋπηρεσία, τώρα πήρε το πτυχίο του παιδί, κάποτε πρέπει να ξεκινήσει. Επομένως δεν υπάρχει φως με αυτή την, με αυτή την γραμμή που τραβάνε και πλέον είναι και η καταστολή. Δηλαδή σου λέει ο νέος άνθρωπος, δεν έχω δουλειά, δεν έχω αυτό, δεν έχω εκείνο. Να έχω και την καταστολή από πάνω, γιατί βγήκα στον δρόμο και διαδήλωσα και τάχα μου δεν εφάρμοσα τις αποστάσεις που προβλέπουν, τους έπιασε ο πόνος τώρα για την πανδημία, για τις αποστάσεις στις αστυνομικές αρχές. Αυτά οδηγούν και σε εκρήξεις και σε αδιέξοδα, περισσότερα αδιέξοδα από ό,τι τώρα. Ναι, έχουν σχέση, επομένως σας απαντώ καθαρά και με το μέλλον πάντως οι αντιδράσεις της νεολαίας και όχι, και όχι μόνο με το παρόν. Θέλω να έρθουμε τέλος, γιατί ξέρω πόσο ασχολείστε με αυτά τα ζητήματα. Ελλάδα-Τουρκία, παροξυσμός, ναι. Συνομιλίες και ισορροπία στις εντομένες σκηνή. Και μια Κύπρος που έχει εγκαταληφθεί. Έτσι. Ποια είναι οι προοπτικές του επόμενου διαστήματος, γιατί βλέπω εδώ ότι τα πράγματα εξελίσσονται με έναν τρόπο, θα έλεγα, δραματικό για τα εθνικά μας θέματα. Δηλαδή έχουμε μια εκρηκτική κατάσταση η οποία δεν ξέρω που θα οδηγήσει. Πραγματικά ανησυχώ. Όλοι ανησυχούμε και θα σας πω το εξής. Όλος ο κόσμος, δεν χρειάζεται να διπλωμάτης κάποιος, ξέρει ότι αυτή τη στιγμή ο Ερντογάν δεν έχει τα περιθώρια που είχε επί Τραμπ. Μπορεί να τα έχει βρει με τη Μέρκελ, μπορεί να προσποιείται ότι είναι ο παντοδύναμος της περιοχής. Πλην όμως έχει οικονομικά προβλήματα στη χώρα του, έχει προβλήματα έλλειψης δημοκρατίας στη χώρα του και έχει προβλήματα αποδοχής και από το αμερικανικό κατεστημένο και από άλλους στην περιοχή. Επομένως, τι θα έπρεπε να κάνει μια κυβέρνηση αυτή τη στιγμή? Εγώ δεν λέω να μην συζητάμε και για συγκεκριμένη ατζέντα, αλλά θα έπρεπε να τρενάρουμε λίγο τη συζήτηση, να γίνει και η Σύνοδος Κορυφής η πρώτη στην Ευρωπαϊκή Ένωση που θα συμμετάσχει και ο Biden και να δούμε πού το πάει και η αμερικανική πολιτική και μετά αφού φτιάξουμε και κάποιες συμμαχίες, δεν είναι μόνο πού το πάει η Μέρκελ και ακολουθούμε τα βήματα της Μέρκελ σόνι και καλά, επειδή η Μέρκελ καθορίζει τα οικονομικά της Ευρώπης, δηλαδή βλέπετε ότι αυτή η οικονομίστικη αντίληψη όλα εξαρτώνται από τα οικονομικά που μας οδηγεί στην αποδοχή και εθνικών θεμάτων, όχι στην καλύτερη, σε συζητήσεις για εθνικά θέματα, όχι στην καλύτερη, στον καλύτερο χρόνο. Επομένως θα έπρεπε να τρενάρουμε το χρόνο, να περάσει η Σύνοδος Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να δούμε που το πάει η αμερικανική πολιτική, να φτιάξουμε κάποιες συμμαχίες και να μην φαινόμαστε υποχωρητικοί στις πιέσεις του Ερντογάν που λέει πως τέλος Ιανουαρίου θα έχει γίνει πρώτη συνάντηση.
επειδή το λέει ο Ερντογάν, τι θα κάνει δηλαδή. Και τρέχουμε εμείς να συμφωνήσουμε. Μα δεν μας συνέφερε τόσο γρήγορη συνάντηση. Έπρεπε να γίνουν αργότερα μετά από αυτά που είπα πριν. Έχουμε υποχωρητική αντίληψη και στην Κύπρο. Την έχουμε αφήσει στην Κύπρο και το μέτωπο το που υπήρχε παλιά Αθήνας Λευκωσίας δεν υπάρχει πια κατά ψέματα. Την έχουμε αφήσει χωρίς υποστήριξη. Με έναν Αναστασιάδη που αυτή τη στιγμή δεν η πολιτική του και η δυναμική του και η όρεξή του, αν θέλετε, δεν είναι σε ό,τι καλύτερο. Το λένε οι ίδιοι Κύπροι. Μα κοιτάξτε, λέμε, έχουμε αφήσει στην Κύπρο, οι λογικές του ενιαίου αμυντικού δόγματος έχουν πάει περίπατο. Ναι. Και ό,τι συζητάνε. Αλλά νομίζω ότι ο τρόπος που εξελίσσονται τα ζητήματα, δηλαδή η αποδοχή και από τον ίδιο της Πενταμερούς, η λογική του να μπει σε μια διαδικασία μιας χαλαρής ομοσπονδίας. Ναι, όλα αυτά δεν καταλαβαίνω αν κάτι δεν υπάρχει από πίσω το οποίο έχει συμφωνηθεί, πώς προβαίνουν σε τέτοιες ενέργειες. Εδώ είναι ένα άλλο θέμα που βάζεται, το θέμα της μυστικής διπλωματίας. Δηλαδή δεν ενημερώνεται τα κόμματα, δεν ενημερώνεται ο ελληνικός λαός. Γίνονται συναντήσεις στο Βερολίνο χωρίς να ξέρουμε τι συζητήθηκε. Τα μαθαίνουμε από τους Τούρκους. Πράγματα τελείως απαράδεκτα για μια σοβαρή εξωτερική πολιτική και μια σοβαρή αντιμετώπιση φλεγόντων εθνικών θεμάτων. Δεν είμαστε Βέλγιο, ούτε Ολλανδία. Μας καίει το θέμα. Μας καίει το θέμα αν θα συζητηθούν και θέματα πλην της υφαλοκρηπίδας. Εάν συζητηθούν θέματα αποστρατιωτικοποίησης ή θέματα του Αιγαίου και θέματα βασικά θέματα και το θέμα της Κύπρου. Εσείς πιστεύετε ότι με τον τρόπο που έγιναν οι διερευνητικές ότι δεν τέθηκαν από μεριάς των Τούρκων τέτοια ζητήματα? Εγώ πιστεύω ότι τέθηκαν και οι πληροφορίες λένε ότι τέθηκαν. Και ξέρετε, σας το λέω αυτό γιατί παρακολουθώντας τον και συζητώντας με τον Μπαραγιουδάκη τον Μανούσο, λέει ότι αυτά τα ζητήματα έμπαιναν πάντα από το 12. Ναι, αλλά τώρα μπαίνουν με πιο έντονο τρόπο και μπαίνουν συστηματικά στην ατζέντα σε υψηλό επίπεδο. Αυτή είναι η διαφορά. Γιατί βλέπει η Τουρκία ότι εμείς έχουμε δείξει μια αντίληψη που δεν είναι ότι καλύτερο για τα εθνικά μας θέματα, πιστεύω. Και δυστυχώς και στην Κύπρο επικρατεί μια τέτοια αντίληψη από πλευράς κυβέρνησης Αναστασιάδη. Οι διερευνητικές, οι οποίες έγιναν υπό την πίεση Αμερικανών και Γερμανών, θα φοβάμαι και αυτές έχουν μεγάλους κινδύνους, γιατί το μυαλό και των Αμερικανών και των Γερμανών είναι να υπάρξει ένα μοίρασμα σε κάποιους πόρους στην περιοχή και σε κάποιες θαλάσσιες, σε κάποιες ΑΟΣ, ώστε να είναι και οι εταιρείες των χωρών αυτών ευνοημένες και να μην υπάρχουν και τριβές μεταξύ της Ελλάδος και της Τουρκίας. Αυτό φοβάμαι. Άρα παίζουμε άλλον παιχνίδι. Αυτό φοβάμαι, διότι τι σημαίνει η παρότριση Γερμανών και Αμερικάνων να λύσετε τις διαφορές σας? Ποιες διαφορές να λύσουμε? Ποιες είναι οι διαφορές που είναι να λύσουμε? Εδώ θα σας κάνω μία ερώτηση και είναι πάρα πολύ κατά τη γνώμη μου κρίσιμη. Πιστεύετε ότι οι δυνάμεις του ελληνικού κατεστημένου παίζουν το παιχνίδι των μεγάλων δυνάμεων σε βάρος της χώρας? Του ελληνικού κατεστημένου. Του ελληνικού κατεστημένου, ναι. Εμένα μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση οι διαφορετικές τοποθετήσεις του Υπουργού Εξωτερικών με τον Πρωθυπουργό της χώρας και την κυρία Μπακογιάννη. Ναι, ναι, ναι. Όσον αφορά και το πλαίσιο των συνομιλιών και όσον αφορά το πνεύμα. Δηλαδή εδώ έχουμε να κάνουμε και με μια διαδικασία που υπονομεύεται και εκ των έσω. Ναι,
υπάρχουν διαφορετικές αντιλήψεις, γιατί υπάρχουν και τάσεις μέσα στη Νέα Δημοκρατία εθνικιστικές, αλλά υπάρχουν και τάσεις υποχωρητικές. Και τάσεις που βάζουν κυρίως το οικονομικό συμφέρον, τα οικονομικά συμφέροντα μπροστά, οικονομικά συμφέροντα των διαφόρων του συστήματος του οικονομικού του ελληνικού, που σου λέει άντε τώρα να τα βρούμε, να εκμεταλλευτούμε τα πετρέλαια και από εδώ και από εκεί και να είμαστε όλοι ευχαριστημένοι. Ή με σύμπραξη κοινή να τα εκμεταλλευτούμε, να είμαστε όλοι ευχαριστημένοι. Δηλαδή τι βάζουν το οικονομικό στοιχείο μπροστά, το οποίο οικονομικό στοιχείο αύριο θα εκλείψει και θα μείνουν τα χωράφια τα από εδώ και τα από εκεί αμφισβητούμενα. Άρα συνδιαχείριση στο Αιγαίο. Συγγνώμη. Υπάρχουν δυνάμεις που βάζουν ζήτημα συνδιαχείριση στο Αιγαίο. Ναι. Ναι. Υπάρχουν δυνάμεις που βάζουν τα συμφέροντά τους, τα οικονομικά, μπροστά από τα θέματα της κυριαρχίας στο Αιγαίο. Και αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο για τη χώρα. Θα έχει επιπτώσεις μεγάλες στα επόμενα χρόνια και φοβάμαι πάμε σε δύσκολες συνθήκες. Και αν θέλετε να τα συνοψίσουμε όλα αυτά, να βάλουμε τα προβλήματα της πανδημίας, τα υγειονομικά, τα προβλήματα τα οικονομικά, τα προβλήματα τα εθνικά, λοιπόν, βλέπουμε μια αντίληψη εξυπηρέτησης συγκεκριμένων συμφερόντων οικονομικών ολιγαρχιών και υποχωρητική αντίληψη συγχρόνως, η οποία δεν συμφέρει τον τόπο ούτε αυτή τη στιγμή ούτε στο μέλλον. Και που δεν ξέρουμε που θα οδηγήσει. Ακριβώς, ακριβώς. Έχει κινδύνους για τον τόπο τεράστιους. Και ξέρετε κάτι, και για τα εξωτερικά θέματα και για την εσωτερική συνοχή, ναι. Είναι η άποψή μου, και για τα ζητήματα αυτά που λέμε εθνικά κυριαρχικά, ναι. Δικαιώματα, ακόμα και τα ζητήματα κυριαρχίας, ακόμα όμως και στο επίπεδο της κοινωνικής συνοχής και κοινωνικής γαλήνης. Παρακολουθώντας την συνέντευξη του κυρίου Πρωθυπουργού στον Παπαχελά, ναι, στον, ναι, Παπαχελά, ναι. Η εντύπωση που μου δόθηκε είναι ότι πάμε για μνημόνιο. Ήδη οι ανακοινώσεις του κυρίου Σταϊκούρα ότι δεν πρόκειται να καλύψουμε όλα τα προβλήματα, ότι θα έχουμε τελικά 10% ύφεση από τον περασμένο χρόνο. Έχουν ξεχάσει αυτά που είπαμε πριν, ότι θα καλύψει η ανάπτυξη του 2021 την ύφεση του 20. Αυτά όλα ξεχάστηκαν, σβήστηκαν με γομολάστιχα. Λοιπόν, όλα αυτά δημιουργούν κακούς ιονούς για το που πάει και η οικονομία μας και το που πάνε όλα τα πράγματα. Λοιπόν, όταν έχεις μια τέτοια κατάσταση, η οποία δεν είναι αναπόφευκτη σε όλο της το μέγεθος, θα μπορούσαν να αντιμετωπιστούν σε μεγάλο βαθμό κάποια πράγματα. Και ξαναλέω το παράδειγμα των γιατρών και των νοσηλευτών κτλ. Ούτε ένας να μην προσληφθεί. Μπει σε ελάχιστη σε μερικές περιπτώσεις. Αυτό τι δείχνει? Δείχνει μια αντίληψη υποχωρητικότητας απέναντι στο μεγάλο κεφάλαιο. Ξεπουλάμε δηλαδή μετά την κρίση, κρατάμε τώρα τα πράγματα, δεν τολμάμε τώρα να το πούνε, δεν τολμάει τώρα η κυβέρνηση να πει ιδιωτικοποίηση των κρατικών νοσοκομείων, το αφήνει για μετά. Λοιπόν, και το ίδιο και στα υπόλοιπα θέματα. Ξέρετε, η υποχωρητική αντίληψη και η εξυπηρέτηση συγκεκριμένων συμφερόντων θα είναι τα κύρια προβλήματα τα επόμενα χρόνια. Και πιστεύω εδώ είναι ένα λάθος της αριστεράς, ότι δεν προτάσει αυτά τα ζητήματα και σε πολλές περιπτώσεις ασχολείται περισσότερο με την καθημερινότητα παρά με το που πάνε τα πράγματα. Το που πάνε τα πράγματα δεν αφορά, όπως παλιά λέγαμε, μετά από 20 χρόνια και 30, αφορά μετά από 6 μήνες, μετά από ένα χρόνο. Βλέπετε το παράδειγμα που ανέφερα πριν, η υποβάθμιση της υγείας επί Τραμπ έχει επιπτώσει στη σημερινή υγεία των Αμερικανών πολιτών της πιο πλουσίας χώρας. Τα προβλήματα στην υγεία φαίνονται τώρα. Τα προβλήματα στην παιδεία θα φανούν πολύ σύντομα. Δεν θα φανούν μετά από 20 και 30 χρόνια, να πούμε, δε βαριέσαι αδερφέ.
Το μέλλον έχει συμπυκνωθεί και τα προβλήματα έχουν συμπυκνωθεί και τα προβλήματα της, του περιβάλλοντος έχουν συμπυκνωθεί. Μπορούμε να δούμε προβλήματα περιβαλλοντικά το αμέσως επόμενο διάστημα που η πανδημία θα είναι κάτι πολύ μικρό μπροστά σε αυτά τα προβλήματα και δεν θα αντιμετωπίζονται και με εμβόλια αυτά τα προβλήματα. Αυτή είναι η κατάσταση, δυστυχώς δεν είναι η καλύτερη. Ναι, θα ήθελα να κλείσουμε. Πώς χαρακτηρίζεται αυτή τη στάση του Πρωθυπουργού της χώρας? Δηλαδή, το συμβουλεύει κανένας να κάνει αυτά? Όχι. Πρόκειται περί ανεμιλιάς, που λέγεται, πρόκειται περί ό,τι να πω να, σε εισαγωγικά μια χοντρή λέξη, εγώ κάνω τι γουστάρω? Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Με ευκαιρία λες στον κόσμο, κυβάνεις εδώ το Χρυσοχοΐδη για να υποπτεύσει τα μέτρα και κόβεις σε ανθρώπους που δεν έχουν να, επειδή λέει δεν φοράει καλά τη μάσκα. Και αυτό τι δείχνει? Δηλαδή μου φαίνεται πάρα πολύ χοντρό, πάρα πολύ τραγικό σαν θέμα. Κύριε Δασκαλάκη, δεν είναι ούτε ανεμελιά, ούτε προχειρότητα, ούτε οτιδήποτε άλλο. Είναι συνειδητή επιλογή ενός δρόμου που λέει αυτό που έλεγαν και προεκλογικά. Εδώ στις δυτικές συνοικίες Αθήνας, στο Περιστέρι και από εδώ και από εκεί θα είναι οι εργαζόμενοι χαμηλής απόδοσης και χαμηλής και χαμηλών μισθών, η υδραυλική, η ψυκτική και όλα αυτά. Σε άλλες περιοχές θα είναι αυτοί που θα στέλνουν τα παιδιά τους στο κολέγιο και στα ακριβά σχολεία και στο εξωτερικό για σπουδές. Θα είναι η Κρήτη που θα παράγει προϊόντα αγροτικά και εντάξει ως εκεί. Και η άλλη περιοχή που θα κάνει είναι ένας καταμερισμός της οικονομίας που θα εξυπηρετεί το μεγάλο κεφάλαιο, το μεγάλο κεφάλαιο που κατά τη γνώμη τη δική τους θα αυξήσει την πίτα και αφού αυξήσει την πίτα θα επωφεληθούν όλοι. Αυτό δεν έχει γίνει πουθενά, είναι μια νεοφιλελεύθερη αντίληψη τελείως λανθασμένη και θα οδηγήσει τα πράγματα και σε κοινωνικές εκρήξεις και τη χώρα στα βράχια. Εάν δεν αναπτυχθεί ισόμορφα όλη η χώρα, η Κρήτη και οι άλλες περιοχές της χώρας χρειάζονται και τους επιστήμονες και τα νοσοκομεία και τα αγροτικά προϊόντα και όλα. Δεν χρειάζονται μόνο τις ελιές και τα πορτοκάλια και τις ντομάτες. Χρειάζονται όλα. Το ίδιο και οι άλλες περιοχές. Ισόμορφη ανάπτυξη, ώστε οι άνθρωποι και οι μορφωμένοι και οι λιγότερο μορφωμένοι να βρίσκουν δουλειές και να προχωράει η χώρα. Τα υπόλοιπα, οι άνθρωποι δεν είναι πιόνια, οι άνθρωποι δεν είναι τουβλάκια του Playmobil και δεν μπορεί να χτιστούν οι κοινωνίες μόνο με κάποιους που θα βγάζουν τα πολλά λεφτά και θα δίνουν και καμιά ελεημοσύνη παρακάτω. Αυτές οι αντιλήψεις πισαρίδι δεν έχουν εφαρμοστεί, πήγαν να εφαρμοστούν στη Χιλή επί Πινοσέτ, πήγαν να εφαρμοστούν στην Αγγλία επί Θάτσερ, πήγαν να εφαρμοστούν σε κάποιες άλλες χώρες, στις χώρες της Ευρώπης, αλλά βλέπουμε τα αποτελέσματα τώρα που έχουμε μια στην πιο πλούσια περιοχή του κόσμου, την Ευρώπη και την Αμερική, να μην μπορούν να αντιμετωπίσουν ένα κορονοϊό, να μην μπορούν να έχουν καταρρεύσει σε μεγάλο βαθμό τα νοσοκομεία και να υπάρχει υποβάθμιση του πλανήτη, του κλίματος του πλανήτη, υποβάθμιση της εργασίας και άλλες περιοχές βέβαια να έχουν ρημάξει τελείως, όπως είναι η Αφρική κτλ. Δηλαδή βλέπουμε τα πράγματα δεν πάνε καλά παγκόσμια και οι επιπτώσεις είναι για όλους. Εκεί μας οδήγησαν οι αντιλήψεις πισαρίδι που τις έχει κάνει Ευαγγέλιο η σημερινή κυβέρνηση και που εάν συνεχίσουμε έτσι να κοιμόμαστε με τα παπούτσια, να μιλήσω λαϊκά, τα πράγματα θα είναι πολύ άσχημα και για τα παιδιά μας αλλά και για εμάς τα επόμενα χρόνια όσα έχουμε μπροστά μας. Να συνεχίσουμε έτσι, να κοιμόμαστε στον καναπέ και να φιλολογούμε χωρίς να αντιδρούμε. Έτσι, ήθελα να σας ευχαριστήσω. Και εγώ σας ευχαριστώ. Θα πάτε πιθανά το Σαββατοκύριακο εσείς? Όχι, εδώ πέρα που να. Γιατί, καμιά βόλτα στην Πάρνηθα?
Α, ναι, σε κανένα, ιδέες τώρα, σε ναι, κανένα κριτικό νησί. Είναι... εδώ πέρα σπίτι και περπατάω και εδώ στην περιοχή μου για να, όσο μπορούμε. Δεν είστε μόνοι εσείς.